Υπάρχει Θεός ή μήπως όλα είναι αποτέλεσμα τύχης, σύμπτωσης και τυφλής αναγκαιότητας? Είναι η πίστη κάτι παράλογο ή μήπως τελικά χρειάζεται περισσότερη πίστη για να πιστέψει κανείς ότι όλα προήρθαν από το τίποτα? Στο σημερινό επεισόδιο δεν θα προσπαθήσουμε απλώς να κερδίσουμε ένα επιχείρημα. Θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε στο πιο βαθύ ανθρώπινο ερώτημα. Γιατί υπάρχει κάτι αντί για το τίποτα? Γιατί υπάρχει ζωή, συνείδηση, ηθική, ομορφιά, αγάπη? Θα μιλήσουμε για τη λογική της πίστης, για το σύμπαν που μοιάζει ρυθμισμένο για ζωή, για το μυστήριο του νου, για την αντικειμενική ηθική, για την εμπειρία του Θεού και τελικά για το πρόσωπο του Χριστού. Δεν ζητώ να συμφωνήσεις από την αρχή, ζητώ μόνο να σκεφτείς. Αν ο χριστιανισμός είναι λάθος, θέλω να το ξέρω. Αν όμως είναι αλήθεια, τότε αξίζει να το γνωρίζουν όλοι. Αυτό είναι το Foscast και σήμερα μιλάμε για το γιατί πιστεύω στο Θεό. Φίλοι μου, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε στο δεύτερο μέρος του Foscast με τίτλο «Γιατί πιστεύω στο Θεό». Είμαι ο Γιάννης. Πάνος. Και συνεχίζουμε εκεί που είμαστε. Αλλάξαμε θέσεις, έτσι, για να δώσουμε την ψευδαίσθηση ότι το γυρίσαμε άλλη μέρα. Ναι. Την ίδια μέρα το γυρίσαμε. Λοιπόν, τι κάναμε στο προηγούμενο επεισόδιο? Μιλήσαμε για τη βάση της απολογητικής που έχει να κάνει με το ότι θα πρέπει να είμαστε πληροφορημένοι και ότι θα πρέπει οτιδήποτε λέμε να το λέμε με κατάλληλο πνεύμα και με κατάλληλο χαρακτήρα, έτσι, για να μπορέσει ο άλλος να το προσλάβει, και έτσι θα πρέπει και σαν χριστιανοί. Και ξεκινήσαμε να μιλάμε για τα επιχειρήματα τα οποία μας πείθουν. Είπαμε και την προηγούμενη φορά, όλα τα επιχειρήματα έχουν και τον αντίλογό τους, σεβαστός, απλά εμάς αυτά μας πείθουν. Οπότε απευθυνόμαστε σε αυτούς που τους πείθουν και εκείνους. Το πρώτο λοιπόν ήταν το κοσμολογικό επιχείρημα και το δεύτερο ήταν το οντολογικό επιχείρημα. Μην επεκταθούμε σε αυτά. Πηγαίνετε στην προηγούμενη εκπομπή, όποιος θέλει, όποιος δεν την έχει δει, να δει αυτό που αναπτύξαμε στα επιχειρημάτα που παραθέτουμε. Το τρίτο λοιπόν επιχείρημα είναι η προέλευση της ζωής, το θέμα της προέλευσης της ζωής. Εδώ υπάρχουν δύο ιδέες, η βιογένεση και η αβιογένεση. Που όπως λέει η λέξη, τι σημαίνουν αυτά πάνω? Η ζωή προέρχεται από ζωή. Η ζωή προέρχεται από ζωή. Η βιογένεση, η αβιογένεση, η ζωή προέρχεται από τίποτα, ίσως και από την ύλη, έτσι. Στο θεϊστικό σύμπαν πάντως η ύλη και η ενέργεια και η μεταφυσική, όλα αυτά εμπλέκονται μεταξύ τους. Και υπάρχει μια ρίση που λέγανε οι Ρωμαίοι ex nihilo nihil fit, που σημαίνει τίποτα, δεν είναι φτιαγμένο από το τίποτα. Τίποτα, δεν είναι φτιαγμένο από το τίποτα. Δηλαδή αυτή είναι η κλασική, δηλαδή λέγανε οι αρχαίοι Ρωμαίοι, και αυτό το οποίο λένε και οι βιολόγοι σήμερα, είναι ότι η ζωή γεννάει ζωή. Και όλα τα πειράματα τα οποία έχουν γίνει από βιολόγους, ακόμα και άθεους, δείχνουν ότι ποτέ δεν μπορεί να δημιουργηθεί ένας ζωντανός οργανισμός από κάτι το οποίο είναι μη έμβιο, από κάτι το οποίο είναι υλικό, έτσι. Και ο αθεϊσμός λέει ότι πηγαίνει πίσω σε μονοκύτταρους οργανισμούς, σε πρωτεΐνες, σε αμινοξία, σε μόρια, σε άτομα, σε νετρόνια, σε κουάρκ. Από εκεί, για να φτάσεις από την ύλη στη ζωή, να δημιουργηθούν όλα αυτά, χρειάζεται ένα χαοτικό άλμα. Έτσι. Και εδώ πάλι, όπως λέγαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, αθεία κάνει το κβαντικό άλμα πίστης, το μεγαλύτερο, χωρίς να έχει δεδομένα, έτσι. Περιττώ να σου πω, δεν ξέρω αν έχεις δει σε διάφορα ντοκιμαντέρ που βρίσκουν αρχαιολόγοι σπόρους μέσα σε πυραμίδες, μέσα σε πιθάρια κτλ, σε αμφορείς, σπόρους αρχαίους. Έχεις δει κανένα ντοκιμαντέρ τέτοιο που τους βάζουν και τους φυτεύουν και μετά από χιλιάδες χρόνια κάποιοι από αυτούς, όχι όλοι, κυοφορούν ακόμα μέσα του ζωή και φυτρώνουν. Λέγανε κάποτε, θυμάμαι, ότι ακόμα και μαμούθ που είχαν βρει κατεψυγμένο στη Σιβηρία, βρήκανε τροφή η οποία ήταν πολύ καλοδιατηρημένη μέσα στο στόμα του και μπορούσαν να την αναπαράξουν.
με κάποιο τρόπο. Έτσι λοιπόν, εμείς ως χριστιανοί πιστεύουμε, και νομίζω και η επιστήμη το πιστεύω, ότι δεν μπορεί η ζωή να παραχθεί από κάτι το οποίο είναι μια απλή ύλη, και εδώ έρχεται η ανακάλυψη του DNA, η οποία αλλάζει τα δεδομένα. Έρχεται λοιπόν το 1962 ο Watson και ο Crick και ανακαλύπτουν τη διπλή ελικοειδή δομή του DNA, τη σπήρα του DNA. Και πρόσεξε τώρα ποιο ήταν το περίεργο. Το περίεργο δεν ήταν η ίδια η δομή, η ελικοειδής δομή της σπήρας του DNA, αλλά το πρόβλημα ήταν οι 4 βάσεις αλληλουχίας. Η αδενίνη, η γουανίνη, η κιτοσίνη, η θυμίνη, οι οποίες υπάρχουν μέσα στη σπήρα του DNA, οι οποίες μέσα, αυτές οι 4 βάσεις αλληλουχίας, εμπεριέχουν πληροφορία, υπάρχουν δεδομένα και πληροφορίες. Και ξαφνικά από το πουθενά, οι επιστήμονες αρχίζουν να ρωτούν, πώς προκύπτει αυτή η πληροφορία, πώς υπάρχει αυτό εκεί, ποιος το έβαλε εκεί, γιατί η πληροφορία προϋποθέτει πληροφοριοδότη, κάποιον που την έβαλε εκεί. Και αρχίζουν τώρα και βρίσκονται και οι ίδιοι σε μια κατάσταση αμηχανίας. Σαν διέξοδο πρακτικά. Σαν διέξοδα. Και έχουμε και την περίπτωση του Άντονι Φλου. Για πες μας. Ο οποίος ήταν κορυφαίος αθεϊστής. Είχε αφιερώσει τη ζωή του όλη να προωθήσει την αθεία. Και το 2004 έγινε πιστός. 6 χρόνια πριν πεθάνει. Τώρα πάνω, φαντάσου, να έχει στήσει όλη σου την καριέρα, όλη σου την επιστημονική φήμη, να έχεις βιβλιογραφία, στην οποία να έχεις στηριχτεί όλο σου το οικοδόμημα το ακαδημαϊκό πάνω εκεί, τι θάρρος θέλει και τι σθένος, να βγεις και να ακυρώσεις τον πρώτερο εαυτό σου και να πεις, παιδιά, είχα λάθος. Μια πες μας για τον Άντονι Φλου. Όπως είπαμε, ήταν ακαδημαϊκός, είχε δημοσιεύσει. Να δούμε γιατί άλλαξε τη σκέψη του. Ναι. Δημοσίευσε ένα βιβλίο. Ναι. Και λέει: η αποδεικτική κατάσταση της φυσικής ή φυσιοκρατικής εξήγησης, σε αντίθεση με τη λεγόμενη αποκαλυμμένη θεολογία, έχει μεταμορφωθεί περισσότερο από 50 χρόνια από τότε που ο Βάτσον και ο Κρικ κέρδισαν το βραβείο Νόμπελ για τη δομή της διπλής έλικας του DNA. Αυτή που είπαμε πριν. Αναφέρεται σε αυτούς. Ναι. Έχει γίνει εξαιρετικά δύσκολο ακόμη και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε την κατασκευή μιας νατουραλιστικής θεωρίας για την εξέλιξη αυτού του πρώτου αναπαραγόμενου οργανισμού ή αυτού του πρώτου ζωντανού όντως. Δηλαδή, ο ίδιος λέει, μάλιστα το λέει στο βιβλίο του There is a God, υπάρχει Θεός, how the world's most notorious atheist changed his mind. Ακούστε τον τίτλο του βιβλίου. Υπάρχει Θεός, πως ο πιο περιβόητος αθεϊστής στον κόσμο άλλαξε τη σκέψη του. Έτσι, άλλαξε τη γνώμη του, τα πιστεύω του. Αυτό λέει στην πραγματικότητα. Και έρχεται να κάνει σχόλιο, αυτό το σχόλιο, και να πει ότι άλλαξε όλη η ιδέα των φυσικών και των επιστημόνων μετά από αυτή την ανακάλυψη του Κρικ και του Watson. Έτσι. Ναι, γιατί καταλάβαινα ότι στην ουσία ήταν μια βάση δεδομένων το DNA, έτσι, με πληροφορίες μέσα. Δηλαδή, σαν να λέμε τώρα ότι θα βρίσκαμε αυτόν τον υπολογιστή εδώ, έτοιμο, σεταρισμένο με το λειτουργικό του σύστημα και έτσι, από μόνος του βγήκε. Ναι. Πάλι ερχόμαστε στα πρώτα ερωτηματικά. Ναι. Στα πρώτα ερωτηματικά. Ήρθε μόνο του και υπήρχε από μόνο του, ας πούμε, έτσι. Τώρα να σου πω και ποιο είναι και το αστείο. Ότι ο Francis Crick, ένας από τους δύο που αναφέραμε πριν, ο οποίος πήρε Νόμπελ, όπως μας διάβασε πριν από λίγο, για την ανακάλυψη της σπήρας του DNA. Ξέρεις πώς δικαιολόγησε την ύπαρξη της αδενίνης, γουανίνης, κιτοσίνης και θυμίνης? Πώς? Δημιούργησε τη θεωρία της κατευθυνόμενης πανσπερμίας. Ναι. Δηλαδή, όπου και η πανσπερμία σαν θεωρία προϋποθέτει ότι κάποιος... Ότι κάποιος έχει βάλει κάτι... Τα έχει βάλει και έφυγε μετά. Αυτό ακριβώς είπε. Δηλαδή, επειδή σου λέει ότι για να υπάρχουν βάσεις αλληλουχίας στη σπήρα του DNA και για να έχουν πληροφορία μέσα, άρα κάποιος την έχει βάλει. Και επειδή δεν θέλω να πιστέψω ότι υπάρχει Θεός, αυτό έκανε ο Francis Crick, δεν θέλω να πιστέψω. Πού κατέληξε? Ότι υπήρχαν εξωγήινοι, ένας εξωγήινος πολιτισμός, ο οποίος ταξίδεψε, ήρθε εδώ στη γη, φύτεψε ξέρω εγώ τα μηνοξέα και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και μετά σκόνεται και φεύγει. Δηλαδή δεν απέχει και πολύ από το μοντέλο το χριστιανικό. Απλά εδώ το κάνει Θεός, απλά αυτός το λέει ότι δεν βάλει εξωγήινος, έτσι. Αλλά καταλαβαίνουμε τώρα, φίλοι, υπάρχει στη Γραφή, υπάρχουν 2 φορές
σε 2 εδάφια, είναι στον Ψαλμό 14 και στον Ψαλμό 53, στα πρώτα εδάφια και στους 2 ψαλμούς, που λέει «Είπε ο άφρον στην καρδιά του, δεν υπάρχει Θεός». Δηλαδή είναι αξιοπερίεργο, βρε Πάνο, πως άνθρωποι οι οποίοι είναι μορφωμένοι με διδακτορικά, ευφυΐες τεράστιες, μυαλά υπέρογκα, και μόνο από την αιμονή τους να μην δεχτούν ότι υπάρχει Θεός, και θα εξηγήσουμε γιατί γίνεται αυτό στο τέλος, μόνο και μόνο γι' αυτό να ψάχνουν να βρούνε ακόμα πιο δύσκολες και ακόμα πιο επιστημονικής φαντασίας περιεχομένου θεωρίες για να μιλήσουν, για να εξηγήσουν αυτό το οποίο δεν μπορεί να εξηγηθεί αλλιώς. Έτσι. Είναι ιδιαίτερο. Ναι. Και χρειάζονται, όπως είπαμε και πολλές φορές, περισσότερη πίστη για να υποστηρίξουν αυτά τα επιχειρήματα. Αυτό το λέμε συνέχεια. Ναι. Το λέμε συνέχεια γιατί μας αρέσει και γιατί έτσι είναι κιόλας. Μα έτσι είναι. Ναι, έτσι είναι. Ωραία, αυτό ήταν λοιπόν το ερώτημα της ύπαρξης ζωής, έτσι, της προέλευσης της ζωής. Το επόμενο είναι το τελεολογικό επιχείρημα. Πάλι εδώ θα γυρίσουμε στον Αριστοτέλη. Έτσι, ο Αριστοτέλης μας βοηθάει πάρα πολύ. Έχει τη τιμητική του. Έχει τη τιμητική του, ναι. Ήταν μεγάλο μυαλό, έκανε πάρα πολλά λάθη. Για τον Αριστοτέλη και για την αρχαία ελληνική λέξη τέλος, να πούμε από πού βγαίνει η τελεολογία, εκτός από την έννοια του τέλους ως το ότι κάτι έρχεται, είναι πεπεράσμενο και τελειώνει, συνήθως έχει την έννοια του σκοπού. Τώρα να πούμε και έτσι ένα hint εδώ πέρα, στην προς Ρωμαίους επιστολή, στο 10ο κεφάλαιο, στο 4ο εδάφιο. Το τέλος του νόμου είναι ο Χριστός. Τέλος του νόμου είναι ο Χριστός, έτσι να το πούμε και αυτό τώρα, ξεφεύγουμε λίγο. Δεν πειράζει. Αλλά λέει τέλος του νόμου και εδώ έχουν έρθει πάρα πολλοί με μία λάθος ερμηνεία και λάθος κατανόηση. Λέγω, να είδες, ήρθε ο Χριστός και βάλε τέλος στον νόμο. Δεν ισχύει αυτό, γιατί όταν τα έγραφε ο Παύλος αυτά, στην πραγματικότητα χρησιμοποιούσε την ιδέα που χρησιμοποιούσαν την εποχή του, τη λέξη όπως τη χρησιμοποιούσαν στην εποχή του. Και γι' αυτό ο Αριστοτέλης είχε δημιουργήσει την ιδέα της τελεολογίας, όπου στην πραγματικότητα τι έλεγε, ότι κάθε τι έχει ένα σκοπό. Από ένα πετραδάκι μέχρι την ανθρώπινη ύπαρξη, ένα ζώο, οτιδήποτε, ένας πλανήτης, όλα έχουν έρθει για να εκπληρώσουν κάποιο σκοπό. Έτσι λοιπόν, έρχεται εδώ πέρα η χριστιανική σκέψη να μιλήσει για αυτό το σκοπό. Για μια τάξη, για ένα σχέδιο, για έναν ευφυή σχεδιασμό, ο οποίος αυτός ευφυής σχεδιασμός του πλανήτη έχει ένα συγκεκριμένο σκοπό. Να φιλοξενήσει ζωή. Να αναφέρω έτσι στην έρευνα που έκανε ο Σερ Άιζακ Νιούτον, ο Ισαάκ Νεύτωνας και ο Ρενέ Ντεκάρτ, πάλι που τον αναφέραμε πριν, ανακάλυψαν φυσικούς νόμους, βλέποντας λοιπόν τη μηχανική τελειότητα των λειτουργιών του σύμπαντος να είναι παρόμοια με ένα ρολόι, όπου ο ορολογοποιός, όπως και οι δύο κατέδειξαν, είναι ο Θεός. Και από αυτή την ιδέα έρχεται ο William Paley, ένας Αγγλικανός ιερέας και φιλόσοφος, το 1802 και γράφει ένα βιβλίο, το Natural Theology, και εκεί πέρα παραθέτει το επιχείρημα του ορολογοποιού. Έτσι, να το πούμε έτσι απλά και μετά θα διαβάσουμε και την αναφορά. Έλεγε λοιπόν ότι όταν βλέπω ένα ρολόι, σημαίνει ότι υπάρχει ένας που λειτουργεί έτσι μέσα, υπάρχει και μάλιστα τότε δεν ήταν τα ηλεκτρονικά ρολόγια, αλλά είχα γρανά, ακριβώς μηχανισμοί, πολύπλοκα και μικροσκοπικές έτσι, κατασκευές με λεπτομέρεια. Λέει, εγώ βλέποντας ένα ρολόι το πώς δουλεύει και όλο το μηχανισμό πώς λειτουργεί, φαντάζομαι ότι υπάρχει από πίσω ένας ορολογοποιός ο οποίος το κατασκεύασε. Και ότι αυτό το ρολόι έχει ένα σκοπό, έχει ένα δημιουργό και έχει και ένα σκοπό ύπαρξης. Έτσι. Θα διαβάσουμε και τι έλεγε. Ναι. Θες να το διαβάσεις εσύ? Ναι. Λέει, ας υποθέσω ότι είχα βρει ένα ρολόι στο έδαφος και θα έπρεπε να ρωτήσω πώς ήταν το ρολόι σε εκείνο το μέρος. Πρέπει να υπήρχε κάποια στιγμή και σε κάποιο μέρος ένας τεχνίτης ή τεχνίτες που σχημάτισαν το ρολόι, που κατανόησαν την κατασκευή του και σχεδίασαν τη χρήση του. Κάθε ένδειξη τεχνοτροπίας, κάθε εκδήλωση σχεδίασης που υπήρχε στο ρολόι υπάρχει στα έργα της φύσης. Με τη διαφορά όσον αφορά την πλευρά της φύσης να είναι μεγαλύτερη ή περισσότερη και αυτό σε έναν βαθμό που υπερβαίνει κάθε υπολογισμό. Δηλαδή έχουμε ένα ρολόι, η φύση είναι πολύ μεγαλύτερη, ένα τεράστιο καλοκουρδισμένο μηχανισμό, έτσι. Πραγματικά είναι σαν ρολόι, μου το δεις και πώς λειτουργεί, πώς γυρίζει, ναι, με το ηλιακό σύστημα, σωστά. Έτσι με τις τροχιές και τις ελεπτικές κτλ. Και στην ουσία έτσι ήταν
Και παλιότερα στους παλιότερους πολιτισμούς δεν είχαν τα ρολόγια, ας πούμε, πώς μετρούσαν τον χρόνο. Είχαν τον ήλιο γιατί να βλέπουν το 24ωρο στην ουσία, τη σελήνη τους μήνες. Όταν γινόταν η πλήρη περιστροφή από τον ήλιο, ήταν το έτος. Και μάλιστα και τα ρολόγια που είχαν ηλιακά ήταν. Ναι, και με τους αστερισμούς. Φυσικά. Και ανάλογα με τις εποχές. Αυτό λοιπόν τη βάση που μας δίνει ο William Paley την παίρνουν μετά κι άλλοι στοχαστές και χτίζουν πάνω σε αυτό με διάφορα ανάλογα επιχειρήματα. Το έχεις ακούσει το επιχείρημα του Sir Fred Hoyle, αστρονόμος. Ναι. Σύγχρονος αστρονόμος είναι αυτός, ο οποίος τι έλεγε? Για το τυπογραφείο και τη τυχαία πληκτρολόγηση δεν γίνεται να πετάξουμε στην ουσία ένα πληκτρολόγιο για και να φτιάξει ένα λεξικό. Αυτό έλεγε. Ναι. Έχει δύο εκδοχές. Μία εκδοχή είναι με το τυπογραφείο που βάζει μια βόμβα. Βάζει δηλαδή ένα τυπογραφείο έτσι, με τα στοιχεία μέσα, του βάζει μια βόμβα, εκρήγνεται η βόμβα και από την έγκριψη προκύπτει ένα άρτια δομημένο λεξικό. Έτσι, δηλαδή, καταλαβαίνω. Και έπειτα έλεγε για την πληκτρολόγηση. Έλεγε αν αρχίσουμε να πληκτρολογούμε τυχαία, χωρίς να βλέπουμε, χωρίς να καταλαβαίνουμε τι κάνουμε. Ή άμα βάλεις ένα πίθηκο, το είχε πει και αυτό, ας πούμε, και αυτή την εκδοχή, να αρχίσει να πληκτρολογεί. 1 δισεκατομμύριο χρόνια άμα πληκτρολογεί, ένα τέλειο λεξικό δεν πρόκειται να βγάλει. Και μας είχε πει και ο ίδιος ο Χόιλ, μας είχε πει και άλλο ένα παράδειγμα με το αεροπλάνο. Το έχεις ακούσει? Να μολύσεις τα εξαρτήματα ενός αεροπλάνου, να ψήξει ένας αέρας. Μέσα ένα γήπεδο. Σε ένα γήπεδο και να φτιαχτεί το αεροπλάνο. Και να γίνει το αεροπλάνο από μόνο του, να πάει να κολλήσει. Δηλαδή δίνανε όλοι αυτοί οι άνθρωποι που και αυτό. Τώρα να πούμε κάτι εδώ. Μπορεί στην αθεία, τώρα έτσι που διαβάζουμε και βλέπουμε και μεγάλες προσωπικότητες που δίνουν επιχειρήματα για την πίστη, να το πούμε αυτό και στους φίλους, ότι μπορεί να υπάρχουν και πάρα πολλοί άθεοι επιστήμονες και στοχαστές και μορφωμένοι και καθηγητές, πανεπιστημιακοί κτλ. Όμως υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι οι οποίοι είναι πιστοί και οι οποίοι υποστηρίζουν το σενάριο της πίστης, έτσι, το θέμα της πίστης και το θέμα Θεού, και υπάρχουν για αξιόλογες προσωπικότητες και στο εξωτερικό και εδώ στην Ελλάδα. Θέλω να πω ότι μην νομίζουν οι φίλοι ότι ένας άνθρωπος που πιστεύει είναι ο αδαής, ο απλοϊκός στη σκέψη κτλ. Υπάρχουν τέρατα γνώσεις και σκέψεις, τα οποία κάμια μέρα αξίζει να τα αναφέρουμε, οι οποίοι βγαίνουν στα ίσα και έρχονται και ντιμπεϊτάρουν με διάφορους αθέους και μάλιστα με πάρα πολύ καλά και διαπιστευτήρια και πάρα πολύ ωραία επιχειρήματα, έτσι. Σε αυτήν την κουβέντα μας υπάρχει και αυτό που ονομάζεται στην απολογητική, μιας και κάνουμε τέτοιο πράγμα, το fine tuning. Στα ελληνικά, τέλεια ρύθμιση, λεπτή ρύθμιση, ακριβής ρύθμιση, έτσι, που λέει δηλαδή ότι το σύμπαν είναι απόλυτα συγχρονισμένος για να υποστηρίξει τη ζωή. Και μάλιστα κάποιοι το ονόμασαν αυτό ανθρωπική αρχή. Δηλαδή ότι τα πάντα είναι φτιαγμένα για να καταλήξουμε στον άνθρωπο ο οποίος είναι ο μοναδικός γνωστός, επιστημονικά γνωστός, όχι βάσει της πίστης, παρατηρητής ολόκληρης της δημιουργίας και ολόκληρου του σύμπαντος. Έτσι, δεν γνωρίζουμε κάποιον άλλον. Δεν μιλάω τώρα για αγγέλους και για πνευματικές υπάρξεις, μιλάω για καθαρά επιστημονικά, έτσι. Να αναφέρω κάποια πράγματα έτσι που κάθισα και τα διάβασα, νομίζω αξίζει να τα πούμε, να τα ακούσουν και οι φίλοι και οι φίλες, ότι υπάρχουν κοσμολόγοι και φυσικοί οι οποίοι μετράνε τουλάχιστον 100 μετρήσιμα χαρακτηριστικά που τα ονομάζουν κοσμολογικές σταθερές, στις οποίες λένε ότι αν μετακινηθεί ή αλλάξει μία από αυτές τις σταθερές, τότε δεν μπορεί να υπάρξει ζωή πάνω στη γη. Και αναφέρομαι στις 4 δυνάμεις του σύμπαντος αρχικά. Ποιες είναι αυτές? Η ισχυρά, η ασθενής, η ηλεκτρομαγνητική και η βαρύτητα. Οι οποίες όλοι λένε ότι αν δεν υπήρχε αυτό το πλαίσιο στο σύμπαν, θα κινούντουσαν άναρχα οι πλανήτες εντός του κενού και δεν θα μπορούσε να υπάρξει τροχιά, τα ηλιακά συστήματα κτλ. Να πούμε για έτσι μερικά πράγματα που αξίζει να μοιραστούμε για το ρυθμό διαστολής του σύμπαντος. Αν ήταν μικρότερος ή μεγαλύτερος, δεν θα μπορούσαν να δημιουργηθούν τάστρα, δεν θα μπορούσαν να σχηματιστούν γαλαξίες. Για τη μάζα του σύμπαντος, μικρότερη ή μεγαλύτερη,
πάλι δεν θα μπορούσαν να αναπτυχθούν πλανήτες και να φιλοξενηθεί ζωή. Οι γαλαξίες τώρα, άκου πάνω. Το 95% των γαλαξιών που υπάρχουν μέσα στο σύμπαν ονομάζονται ελλειπτικοί ανώμαλοι και δεν είναι ευνοϊκοί για τη φιλοξενία ζωής. Και μόνο το 5% είναι σπυροειδείς, όπως είναι ο δικός μας ο γαλαξίας, που μπορεί να φιλοξενηθεί ζωή επάνω. Τυχαίο, έτσι. Σίγουρα. Η απόσταση ήλιου και γης. Αν ήταν πιο κοντά θα υπήρχε πάρα πολύ ζέστη, δεν θα μπορούσε να υπάρχει ζωή. Αν ήταν πάρα πολύ μακριά θα υπήρχε ψύχος, πάλι δεν θα μπορούσε να υπάρχει ζωή. Το βλέπουμε και σε άλλους πλανήτες που είναι πιο κοντά ή πιο μακριά. Σωστά. Οι συνθήκες είναι ακραίες εκεί. Ακραίες, ακριβώς, δεν μπορεί να υπάρξει ζωή. Η σελήνη λένε ότι αν ήταν πιο κοντά ή πιο μακριά θα υπήρχαν πλημμυρίδες. Αυτό το φαινόμενο της άμποτης και της πλημμυρίδας δεν μπορούσε να φιλοξενηθεί. Το βλέπουμε να γίνεται σε κάποιες περιπτώσεις. Φυσικά. Η κλίση, το 23% κλίση στον άξονα της γης, λένε ότι δεν θα μπορούσαμε να έχουμε εποχές. Άρα λοιπόν δεν μπορούσε να είναι δυνατή η ύπαρξη ζωής. Η περιστροφή της γης γύρω από τον άξονα της, εκτός από την κλίση, η περιστροφή. Αν ήταν μεγαλύτερη, θα διαταρασσόταν το σύστημα, το οικοσύστημα, και αν ήταν μικρότερη, πάλι δεν θα μπορούσε να υπάρχει κάτι σταθερό για να επιβιώσει. Η ύπαρξη του νερού, ένα θέμα, 70%. Σε άλλους πλανήτες, όπως ανέφερες πριν, υπάρχει ελάχιστο νερό. Είναι παγωμένο. Ακριβώς, άλλο είναι παγωμένο, δεν μπορεί να φιλοξενηθεί ζωή χωρίς το νερό. Επίσης ο αέρας. Και μάλιστα για την ατμοσφαιρική σύσταση λένε πολλά πράγματα. Λένε ότι το μείγμα των αερίων είναι το τέλειο για τη ζωή. Αν το οξυγόνο, ας πούμε, για παράδειγμα, ήταν περισσότερο από το 20,95% ή λιγότερο, δεν θα μπορούσε να. Πανώ, τώρα ας μην αστειευόμαστε, δηλαδή να έχει κάτσει μπίλια τόσο πολύ ακριβώς σε όλα, να έχει κάτσει ταυτόχρονα σε όλα. Δεν γίνεται. Έτσι. Επίσης, ατμοσφαιρική πίεση, υψηλότερη ή χαμηλότερη, δεν θα μπορούσε να υπάρχει ζωή. Αν ήταν πιο αραιή η ατμόσφαιρα. Είναι άπειροι παράγοντες. Λέει, αν ήταν πιο αραιή η ατμόσφαιρα, όλοι οι μετεωρίτες οι οποίοι θα περνάγανε και θα σκάγανε πάνω στη γη. Με αποτέλεσμα να μπορεί να φιλοξενηθεί ζωή. Εδώ μερικοί που καταλήγουν, βλέπεις τι γίνεται. Κρατήρες τεράστιοι, έτσι. Για το μαγνητικό πεδίο, το οποίο αποτρέπει τις μαγνητικές καταιγίδες, λέει, ας πούμε. Και επίσης διατηρεί το όζον, το οποίο αποτελεί προστασία πάνω στον πλανήτη, έτσι. Τώρα, όταν βλέπουμε πάνω την ύπαρξη όλων αυτών των φυσικών νόμων, δεν καταλαβαίνουμε ότι από πίσω υπάρχει κάποιος νομοθέτης. Τα έχει φτιάξει όλα με τέτοιο τρόπο, Τι λέμε στο χριστιανισμό, τα πάντα εν σοφία επίησε, για να υπάρχει ο πλανήτης. Γιατί ο Θεός από την αρχή ήθελε ο πλανήτης να φιλοξενεί ζωή και να κατοικείται. Αυτό που λέμε, το τελεολογικό επιχείρημα. Υπήρχε ένας σκοπός. Διάβασε μας τι μας λέει στον Ισάια στο 45 κεφάλαιο. Στο 18 εδάφιο αναφέρει, επειδή έτσι λέει ο Κύριος, αυτός που δημιούργησε τους ουρανούς, αυτός ο Θεός που έπλασε τη γη και την έφτιαξε, ο οποίος τη στερέωσε, την έκτισε, όχι μάταια, αλλά την έπλασε για να κατοικείται. Για να κατοικείται. Την έφτιαξε με σκοπό ο Θεός. Αυτό λέμε, αυτό ερχόμαστε και λέμε εμείς οι χριστιανοί. Και διαβάσουμε και την αναφορά αυτή από τον αστρονόμο της NASA, τον Τζόνο Κέφι. Σύγχρονος κι αυτός. Σύγχρονος. Διάβασε μας. NASA δεν υπήρχε παλιότερα. Αστρονομία, σωστά, δεν υπήρχε παλιότερα. Υπήρχε αστρολογία. Δεν αλλά δεν ήταν με τη σημερινή αστρολογία η έννοια. Κατά τη γνώμη μου, η Γη είναι ένα ασφαλές καταφύγιο. Όταν είδαμε σε μια φωτογραφία παρμένη από την παγωμένη επιφάνεια της σελήνης τη γαλάζια ομορφιά της Γης, είπαμε: πραγματικά ο Θεός αγαπά αυτά τα πλάσματα. Κι όμως η σελήνη είναι ένα πολύ φιλικό μέρος συγκρινόμενη με την Αφροδίτη, όπου σφοδροί άνεμοι από θεϊκό οξύ σαρώνουν ακατάπαυστα την καυτή της επιφάνεια. Αλλά και η Αφροδίτη με τη σειρά της δεν είναι τόσο αφιλόξενη αν συγκριθεί με τις συντριπτικές πιέσεις της επιφάνειας των λευκών νάνων ή τους ανομολόγητους τρόμους που κρύβουν οι μαύρες τρύπες και τα νετρονικά αστέρια. Αν το σύμπαν δεν είχε τόσο καταπληκτική ακρίβεια στην κατασκευή και λειτουργία του, ποτέ δεν θα είχαμε έρθει στην ύπαρξη. Με όλα τα δεδομένα θα ήμασταν ένα τίποτα στην αιωνιότητα. Η ζωή είναι ένα σπάνιο δώρο. Είναι φανερό ότι το σύμπαν έγινε και συντηρείται για τον άνθρωπο, το πλάσμα που ο Θεός αγαπά. Και αν ρωτήσεις αυτά έναν άθεο, δηλαδή πρόσεξε, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αστροφυσικός, είναι αστρονόμος, είναι στην NASA
και τα γράφει αυτά. Και σήμερα, άμα πας και ρωτήσεις έναν άθεο πώς γίνανε όλα αυτά, τι θα σου πει? Δεν ξέρουμε. Άρα λοιπόν τι έχει και αυτός? Μία πίστη. Ναι. Μία πίστη. Τη λιγότερη, τη μεγαλύτερη δυνατή πίστη. Τη λιγότερη την έχω εγώ. Ναι. Θα σου πω και κάτι άλλο που είχα δει πριν λίγο καιρό. Όλοι γνωρίζουμε εδώ στην Ελλάδα προφανώς τον Μάνο Δανέζη, τον αστροφυσικό, είναι πολύ γνωστό όνομα, είναι πάρα πολύ γνωστός. Και είχα δει ένα βιντεάκι, υπήρχε μια εκπομπή, το Σύμπαν που αγάπησα, την έκανε με τον Μάνο δεν θυμάμαι τέλος πάντων, Θεοδοσίου λεγόταν, ήταν δύο αστροφυσικοί. Και έλεγε το εξής, μου έκανε φοβερά μεγάλη εντύπωση. Μιλούσε για τις μεταλλάξεις σε σχέση με την ηλικία της Γης. Και έλεγε, μπορεί οι βιολόγοι να μας λένε αυτά που λένε, αλλά στην αστροφυσική, αν υπάρχουν, λέει, κατάλληλες συνθήκες για να δημιουργηθεί ένας πολύ απλός μονοκύτταρος οργανισμός, απαιτούνται τουλάχιστον, ακούστε το νούμερο, 10 στην 160.000, δεν ξέρω και πώς να το προφέρω αυτό σωστά. Ένα νούμερο με 160.000 μηδενικά από πίσω για να μπορέσει να δημιουργηθεί. Τόσα χρόνια. Αυτό το νούμερο σε έτη. Αλλά η ηλικία του σύμπαντος, λέει, είναι μόλις 10 στη 10η έτη. Το καταλαβαίνει στην τεράστια διαφορά. Και μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση το ότι αυτό το είπε ένας άνθρωπος ο οποίος είναι επιστήμονας. Και λέει, κάθισαμε και το βγάλαμε και δεν βγαίνουν τα νούμερα. Μια απλή μετάλλαξη. Και αν υπάρχουν όλες οι συνθήκες. Και πάλι ερχόμαστε στο ερώτημα, ποιος έβαλε αυτές τις συνθήκες, έτσι, εκεί πέρα. Ναι. Ωραία. Και... είναι ωραία να τα ακούς αυτά, έτσι, από επιστήμονες, γιατί έχουν άλλη βαρύτητα φυσικά οι λόγοι τους. Και επιβεβαιώνουν και τη δική σου πίστη. Έτσι, θεωρούσε κάποιος το παρομοία σε όλο αυτό με τον πλανήτη, την επίσκεψη σε ένα σπίτι. Έβλεπες τώρα ένα δωμάτιο με ροζ, με κούνια μέσα. Ναι, μπαίνεις ένα σπίτι που δεν έχει παιδιά. Χωρίς παιδιά, ναι. Και τι σκέφτεσαι? Ότι περιμένουν παιδί προφανώς. Ότι περιμένουν ένα παιδάκι. Μπαίνεις στο σπίτι, βλέπεις το δωμάτιο, ροζ, μπαλονάκια. Τι είναι το λογικό? Και φτάνεις σε ένα πλανήτη που τον βλέπεις με τις κατάλληλες συνθήκες, με τα δέντρα, με τα ποτάμια, με το κατάλληλο οξυγόνο. Τι περιμένεις να δεις? Ζωή. Ότι αυτός ο πλανήτης περιμένει να φιλοξενήσει ζωή. Περιμένει να φιλοξενήσει ζωή. Έτσι. Και πάλι ένας χριστιανός καθηγητής αστρονομίας, ο Owen Gingerich, αν το προφέρω σωστά, έλεγε, για μένα η πίστη σε ένα τελικό αίτιο, σε ένα δημιουργό Θεό, δεν είναι μια συνεκτική κατανόηση του γιατί το σύμπαν φαίνεται να είναι τόσο φιλικά διαμορφωμένο για την ύπαρξη, πρόσεξε πάνω τι λέει, νοήμονος και αυτοσυνείδητης ζωής. Όχι μόνο οποιασδήποτε ζωής. Όπως είναι τα ζώα, ας πούμε. Οι αμοιβάδες, ξέρω εγώ, ή κύτταρα κτλ. Μονοκύτταροι, πολυκύτταροι οργανισμοί, αλλά μιλάει για νοήμονα ζωή, έτσι. Τώρα εδώ, σε αυτά όλα, φίλοι, θέλω να θέσω ένα ερώτημα το οποίο πολύ συχνά το συζητώ και με φίλους και το σκέφτομαι και εγώ ίδιος. Έχεις λοιπόν δύο κοσμοθεωρίες. Η μία κοσμοθεωρία είναι η κοσμοθεωρία της τυχαιότητας, ότι όλα γίνανε τυχαία, χωρίς σκοπό και απλά εξελίσσονται. Αυτή είναι η θεωρία του αθεϊσμού. Αυτή είναι η προσέγγιση του αθεϊσμού. Αυτή είναι η κοσμοθεωρία του αθεϊσμού. Και έχεις και την κοσμοθεωρία η οποία σου λέει, βρίσκεσαι εδώ γιατί υπάρχει ένας δημιουργός, μια ευφυής προσωπικότητα, η οποία από αγάπη σε φέρνει σε ύπαρξη. Ο σκοπός της ζωής σου είναι να του μοιάσεις, να αποκατασταθεί αυτό το κατ' εικόνα και το καθομοίωση και στο τέλος γυρίζεις στην αγκαλιά του. Και το άλλο μοντέλο, η άλλη κοσμοθεωρία της τυχαιότητας λέει, ήρθες από το τίποτα, ζεις εδώ ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε, και στο τέλος καταλήγεις στο πουθενά. Ρωτάω εγώ τώρα το εξής, και για ποιο λόγο την κάνουμε αυτήν την εκπομπή, φίλοι. Αυτοί οι δύο άνθρωποι θα ζήσουν το ίδιο τη ζωή τους? Σίγουρα όχι. Θα ζήσουν αυτοί οι δύο άνθρωποι με τον ίδιο τρόπο, θα έχουν τις ίδιες αξίες, θα δημιουργήσουν την ίδια οικογένεια? Δεν θέλω να πω ότι ανάμεσα στους αθέους δεν υπάρχουν καλοί άνθρωποι και ευγενείς, οι οποίοι βέβαια, να πω την αλήθεια,
μάλλον είναι η μειοψηφία, γιατί η φύση του ανθρώπου από μόνη της πορεύεται προς το ατελές, να το πούμε κομψά, έτσι. Και στην πραγματικότητα ο χριστιανισμός έρχεται να στα πλαισιώσει όλα αυτά και να σου δώσει σου δείξει αυτό το οικοδόμημα για να σε βάλει σε σκέψη και να σε οδηγήσει στο πώς εσύ θα σχετιστείς, γιατί γι' αυτό το κάνουμε όλο αυτό, πώς θα σχετιστείς με αυτόν τον δημιουργό, με αυτή την προσωπικότητα, έτσι. Αυτό το αφήνουμε να αιωρείται το ερώτημα και ο καθένας θα το απαντήσει για τον εαυτό του, έτσι. Να πούμε το επόμενο. Το επόμενο είναι το θέμα νους ή εγκέφαλος, έτσι. Έχουμε από τη μία τον εγκέφαλο. Σαν όργανο, σαν φυσικό όργανο. Ηλιστικής προσέγγισης, έτσι. Ο εγκέφαλος σαν ένα όργανο, έτσι, βρίσκεται ανάμεσα στα δύο αυτιά μας. Εάν πάει ένας χειρούργος εγκεφάλου, ένας νευρολόγος, μπορεί να σου περιγράψει τις λειτουργίες, μπορεί να πάει να κάνει μια εγχείρηση να βγάλει έναν όγκο από μέσα, μπορεί να το εξηγήσει, να το μελετήσει, να το περιγράψει, τον εγκέφαλο. Τι γίνεται όμως με τη διάνοια? Τι γίνεται με το νου? Τι γίνεται με τη συνείδηση? Πώς μπορούν να υπάρχουν αυτά? Και ποιο έγινε πρώτο, ο νους ή ο εγκέφαλος? Ασφαλώς αυτά τα δύο σχετίζονται. Ασφαλώς ο εγκέφαλος, οι λειτουργίες του εγκεφάλου μας βοηθάνε να έχουμε νοητικές και συνειδησιακές εργασίες. Αλλά δεν είναι πολύ περίεργο ότι ο αθεϊσμός το προτείνει εκεί? Ότι έχουμε ένα υλικό όργανο. Αυτό είναι όλο. Όχι, δεν είναι ικανοποιητική εξήγηση προφανώς αυτή. Δεν είναι. Πάλι ερχόμαστε στο μοντέλο μάλλον του ότι ο Θεός έρχεται και φυσάει, που λέγαμε πριν, κομμάτι της προσωπικότητάς του μέσα, και ξαφνικά το συζητάγαμε και πριν πάνω. Και τα ζώα έχουν εγκέφαλο ως όργανο. Και κανείς δεν μειώνει την αξία τους ως έμβια όντα. Αλλά ο άνθρωπος ζυγίζει πλανήτες, μετράει αποστάσεις. Ο άνθρωπος έρχεται να θαυμάσει ένα έργο τέχνης. Έχει χαρίσματα τα οποία τον βοηθούν να παράξει τέχνη. Νομίζω όλοι πρέπει να καταλάβουν τη διαφορά μεταξύ ανθρώπου και ζώων. Να παράξει πολιτισμό, να παράξει κοινωνίες, να παράξει επιστήμη, να παράξει σκέψη, στοχασμό, βάθος. Αυτά όλα ποιος το δημιουργεί? Και ερχόμαστε, θες να μας διαβάσεις τον Μόρλαντ, που είναι χριστιανός φιλόσοφος, θεολόγος και απολογητής, τι έλεγε? Λέει ότι ο υποκειμενικός χαρακτήρας της εμπειρίας είναι δύσκολο να αποδοθεί με όρους φυσικαλισμού. Τι είναι ο φυσικαλισμός, να πούμε? Ότι όλη η πραγματικότητα αποτελείται από ύλη και από φυσικές διεργασίες. Λέει λοιπόν ότι δεν μπορεί όλα αυτά να αποδοθούν στο φυσικαλισμό, ότι όλα είναι ύλη και φυσικές διεργασίες. Πώς θα μπορούσε η συνείδηση να έχει εξελιχθεί από την ύλη? Το απλό γεγονός της συνείδησης αποτελεί μια σοβαρή δυσκολία για τον φυσικαλισμό ή τον υλισμό. Έτσι λοιπόν, και μόνο το ότι υπάρχει συνείδηση και νόηση και όλες αυτές οι λειτουργίες του εγκεφάλου, δεν μπορούν αυτά όλα να αποδειχθούν από τον υλισμό και μόνο, από τον αθεϊσμό. Πρόσφατα άκουγα την ομιλία μιας ψυχιάτρου, ψυχοθεραπεύτριας, που έλεγε αυτό το πράγμα, ότι μέχρι και σήμερα δεν μπορεί να εξηγηθεί η συνείδηση. Κανένας επιστήμονας, καμία επιστήμη δεν μπορεί να το κατανοήσει αυτό, τι είναι η συνείδηση και πώς υπάρχει στον άνθρωπο. Εκεί πέρα δηλαδή φτάνει σε ένα διέξοδο. Ναι, και εγώ όταν μελετούσα την ιστορία της ψυχολογίας και το πώς... Έλεγε, συγγνώμη, σε διακόπτω, ότι το βλέπουμε και από τα μωρά που γεννιόνται, που ξαφνικά έχουν μια συνείδηση. Δηλαδή λένε ψέματα, ας πούμε, και κοκκινίζουν. Αυτό θα το πούμε στο ηθικό επιχείρημα. Αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό και στρώνει στο χαλί για να περάσουμε για το επόμενο, για το ηθικό επιχείρημα. Πάντως, στην ιστορία της ψυχολογίας υπάρχουν δεκάδες σχολές οι οποίες προσπαθούν να διερευνήσουν και να αποκρισταλώσουν τη διαφορά μεταξύ του εγκεφάλου και της νόησης και της προσωπικότητας, αυτό που λέμε πνεύμα ή αυτό που λέμε ψυχή, ας πούμε. Δηλαδή, σου λέει τι είναι the ghost in the machine, έτσι το ονομάζουν. Είναι ένα φάντασμα μέσα σε ένα μηχάνημα, ή λένε the black box, το μαύρο κουτί, όπως είναι στα αεροπλάνα, το οποίο είναι ασφράγιστο και δεν μπορεί κάποιος να ξέρει τι έχει μέσα. Έτσι. Άλλοι μιλάνε για την αιτιοκρατία, δετερμινισμό, ότι είμαστε προκαθορισμένοι να κάνουμε πράγματα. Εκεί πάλι να δεις. Απλώς
σύνθετος, ανώτερος, κατώτερος δετερμινισμός. Οι ίδιοι επιστήμονες δεν μπορούν να ξέρουν ακριβώς τι συμβαίνει εκεί μέσα. Και κατά τη γνώμη μας δεν μπορεί η επιστήμη να αποδείξει επαρκώς με τη θεωρία του υλισμού ότι είναι μόνο ένα σύμπλεγμα μιας γκριμάζας λιπόδους, ότι ο άνθρωπος είναι αυτό που είναι, απλά να το στηρίξουν στην υλιστική θεωρία. Και πάμε στο ηθικό επιχείρημα. Ναι, ναι. Μεταβούμε. Που είναι και το τελευταίο νομίζω που έχουμε να αναφέρουμε. Ναι, είναι και το τελευταίο επιχείρημα. Λοιπόν, και το ερώτημα είναι το εξής. Από μόνο του υπάρχει κάτι κακό? Υπάρχει, μπορούμε να ξέρουμε σε έναν άνθρωπο ότι υπάρχει κάτι κακό? Και αν ναι, ποιος το ορίζει? Πώς το ορίζουμε? Διάβασέ μας για τον Νίτσε και για τον Ρίτσαρντ Ντόκινς, και οι δύο άθεοι. Έτσι, και μεγάλα μυαλά και οι δύο. Και ο Νίτσε και ο Ντόκινς. Τον Ντόκινς τον γνωρίζουμε, είναι ο καθηγητής της Οξφόρδης που έχει γράψει The God Delusion και όλα. Είναι πολύ γνωστός μέσα στα δίκτυα, στα κοινωνικά. Ο Νίτσε ανέφερε το εξής, ότι εσύ έχεις τον τρόπο σου, εγώ έχω τον τρόπο μου. Όσο για το σωστό τρόπο δεν υπάρχει. Στην ουσία, είτε έτσι είτε αλλιώς. Δεν υπάρχει. Εσύ ορίζεις τι είναι καλό, εγώ ορίζω τι είναι καλό και πορευόμαστε. Και ο Ρίτσαρντ Ντόκινς, οι άνθρωποι, λέει, πάντα αναρωτιόντουσαν για το νόημα της ζωής. Η ζωή δεν έχει ανώτερο σκοπό από το να διονύσει την επιβίωση του DNA. Η ζωή δεν έχει σχέδιο, σκοπό, κακό και καλό, τίποτα άλλο από τυφλή, αδυσόπιτη αδιαφορία. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό? Το δαρβινικό μοντέλο. Ναι. Ο Δαρβίνος αυτό έλεγε. Βλέπεις ο Δαρβίνος, πώς αντανακλά το Δαρβίνο ο Ντόκινς, που είναι δαρβινιστής. Ναι. Σου λέει η εξέλιξη δεν έχει σκοπό και δεν έχει νόημα, απλά συμβαίνει. Και κινείται προς το άγνωστο, έτσι. Ναι. Αδιαφορία, δεν μας νοιάζει για το καλό και το κακό. Έτσι. Αλλά εδώ τώρα τίθονται τα ερωτήματα. Αρχίζουμε τα ερωτήματα. Ερώτηση. Το να βιάζει κάποιος ένα παιδάκι, το να βιάζει μια γυναίκα, το να γίνεται μια γενοκτονία, αυτό είναι καλό ή κακό? Και ρωτήσεις, προφανώς, οποιοσδήποτε άνθρωπος και αυτούς να ρωτήσουμε τους ανθρώπους τώρα που αναφέραμε. Ακόμα και τον Ντόκινς, ακόμα και τον Νίτσε. Ναι. Θα πάρουν θέση. Θα πάρουν θέση. Ναι. Έτσι, δηλαδή αυτή η μεταμοντερνιστική προσέγγιση του το δεν υπάρχει απόλυτη αλήθεια και εγώ έχω τη δική μου αλήθεια και εσύ έχεις τη δική σου αλήθεια. Στην πραγματικότητα κάπου σταματάει. Και ακόμα και οι ίδιοι που το πρεσβεύουν καταλαβαίνουν ότι υπάρχουν κάποια αντικειμενικά κριτήρια. Το ερώτημα είναι, αυτά τα κριτήρια ποιος τα θέτει? Γιατί να σου πω κάτι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να είναι ψυχοπαθείς κάποιος, έτσι, να έχει ψυχώσεις. Δεν λέμε ότι όλοι όσοι άνθρωποι έχουν ψυχώσεις και έχουν πρόβλημα ότι γίνονται, αλλά υπάρχουν οι serial killers, ρε παιδί μου, οι συριακοί δολοφόνοι, οι οποίοι όλοι είναι ψυχοτικοί αυτοί. Δεν λέμε ότι όλοι οι ψυχοτικοί γίνονται συριακοί δολοφόνοι, αλλά όλοι οι συριακοί δολοφόνοι είναι ψυχοτικοί. Οι οποίοι, αν τους ρωτήσεις, θεωρούν ότι είναι ok το να πάνε, ξέρω εγώ, να βιάσουν μια γυναίκα και μετά να τους σκοτώσουν. Θεωρούν ότι είναι αποδεκτό. Έτσι. Αν λοιπόν δεν υπάρχει μια σταθερά, μια απόλυτη αρχή, μια απόλυτη εξουσία που να θέσει τις βάσεις στο τι είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος, ποιον τον ηθικό κώδικα θα ακολουθήσουμε? Άκου τώρα. Για παράδειγμα. Ας πάρουμε το παράδειγμα του αδέλφου Χίτλερ. Δεν λέμε ότι ήταν το μόνο τέρας της ιστορίας. Υπάρχουν πάρα πολλά τέρατα, αλλά ας πούμε ένα πρόσφατο, ας πούμε, έτσι. Μην νομίζει κάποιος ότι θέλουμε να μιλήσουμε κατά της Γερμανίας. Υπήρχαν και αντίστοιχα ο Στάλιν και ο Μάο Τσετούν και πάρα πολλοί στην ιστορία τέρατα τα οποία αιματοκυλήσανε και κάνανε. Αλλά ερώτηση. Για παράδειγμα, αν δεν υπάρχει μια απόλυτη ηθική σταθερά, ο αδέλφος Χίτλερ, η δική του ηθική ποια ήτανε? Ότι υπάρχει μια ανώτερη φυλή, η οποία αυτή θα πρέπει να διατηρηθεί, να επιβληθεί ως άρχος αφιλή επάνω σε οποιασδήποτε άλλες φυλές, η αρία φυλή, εμπροκειμένου, και αυτό ήταν ο σκοπός της ζωής του. Η προώθηση αυτής της ιδέας, αυτής της ηθικής, αυτού του ιδεώδους. Ωραία. Και τελικά τι έκανε? Σκότωσε Εβραίους, Ρωμά, ομοφυλόφιλους, έτσι. Ανθρώπους που είχαν ειδικές ανάγκες. Είχα δει ένα ντοκιμαντέρ με ανθρώπους που ήταν νάνοι, με τους οποίους τους κάνανε πειράματα, κάνανε φοβερά πράγματα αυτοί οι άνθρωποι. Ερώτηση τώρα. Αν με αυτό που περιέγραψα τώρα διαφωνείς, πώς θα το στηρίξεις, εάν δεν υπάρχει μια απόλυτη νόρμα, μια απόλυτη αρχή? Έρχεται άλλο, σου λέει εντάξει, εσένα είναι η δική σου αλήθεια, είναι η δική σου ηθική αυτή,
Στην πραγματικότητα ο Χίτλερ ήταν απόλυτα συνεπής με τη δική του ηθική. Πώς εγώ μπορώ σαν άνθρωπος να το αντικρούσω, αν δεν υπάρχει μια σταθερά. Να πάρω την ηθική του Χίτλερ των Εβραίων, του Hugh Hefner, το ξέρεις το Hugh Hefner, ο ιδρυτής του Playboy. Είχε πει τότε και ότι υπάρχει μια Αγία Τριάδα, έλεγε ο άντρας, η γυναίκα, ο ερωτισμός. Πολύ ενδιαφέρον, ήταν πολύ αστείο όταν το είχα διάβασει. Και το απόλυτο κακό, έλεγε ο διάβολος, το απόλυτο κακό σε αυτό το σχετισμό, σε αυτήν την τριάδα, είναι ο υπερσυντηρητισμός και ευσεβισμός των χριστιανών. Ο καθένας λέει ό,τι θέλει, έτσι. Άρα τελικά όλα είναι θέμα γνώμης ή προτίμησης. Αυτό είναι το ερώτημα πάνω, που τελικά τίθεται σε αυτόν τον κόσμο. Ποιανού ηθική θα ακολουθήσω? Και εδώ έρχεται και αυτό που ανέφερες πριν. Θες να μας πεις λίγο για το παιδάκι και για το πώς μπαίνει μέσα του? Που ανέφερες πριν, για το πώς ένα παιδάκι που γεννιέται. Ναι, που έχει τη συνείδηση. Που έχει τη συνείδηση από μόνο του, που ανέφερες. Πώς η συνείδηση, από πού προέρχεται η συνείδηση. Και από πού προέρχεται και τελικά αυτοί οι ηθικοί κώδικες πώς μπήκανε. Πρέπει να πάμε πολύ πίσω. Στη δημιουργία του ανθρώπου, νομίζω. Το είχα θέσει κάποια φορά σαν ερώτημα σε έναν καθηγητή μου. Εξυπνότατος, άθεος. Εξαιρετικός καθηγητής, όταν κάναμε μαθήματα ψυχολογίας. Ο οποίος υποστήριζε το δαρβινικό μοντέλο της εξελικτικής κατάστασης, έτσι. Εγώ τώρα τον ρώτησα όχι για εκείνον. Γιατί ξέρεις, ένας άνθρωπος όταν έχει πάρει θέση, πολύ δύσκολα τον αλλάζεις. Εγώ τον ρώτησα για τους υπόλοιπους μαθητές που ακούγανε. Και του λέω να σου κάνω μια ερώτηση. Εάν κατ' υπόθεση είμαστε προϊόντα εξέλιξης, γνωρίζουμε ότι ένα παιδί όταν γεννιέται χωρίς να έχει κοινωνική μάθηση είναι ακόμα μωρούλι. Είναι μωρούλι. Έχει αρχίσει και περπατάει, έχει αρχίσει και μιλάει, είναι... Ενός, δύο... Και περισσότερο λίγο και 3 και 4 χρονών, όταν λένε ένα ψέμα, υπάρχει αυτό που ονομάζουμε γλώσσα του σώματος. Τα βλέπουμε κοκκινίζουνε, βάζουνε το χέρι μπροστά στο στόμα, αργότερα αυτό μένει στους πολιτικούς και στους ενήλικες βάζουν το χέρι στο πηγούνι. Είναι η γλώσσα του σώματος. Είναι η γλώσσα του σώματος, έτσι, οι άνθρωποι αυτοί που ξέρουν να το ερμηνεύουν, καταλαβαίνουν. Ακριβώς. Και του λέω, δεχόμαστε ότι αυτό το παιδί, στο οποίο αν το πάρουμε με το εξελικτικό βιολογικό μοντέλο που προτείνεις, το να πει ένα ψέμα θα γλιτώσει την τιμωρία. Άρα είναι ευνοϊκό το ψέμα όσον αφορά την επιβίωση του, έτσι, και το να αποφύγει κάτι δυσάρεστο και να έχουμε το survival of the fittest, του ικανότερου, η επιβίωση του ικανότερου, του πιο προσαρμοστικού. Ερώτηση, πώς στο καλό, πώς στην ευχή αυτό το παιδάκι, ποιος του έγραψε αυτό τον ηθικό κώδικα μέσα του, ώστε να ξέρει το ότι λέει ψέμα είναι κακό και κατευθείαν αντιδρά και να το βλέπουμε από τη γλώσσα του σώματος. Ήταν πολύ, και μάλιστα μετά του είπα και άλλα, του λέω δηλαδή ακόμα και οι άθεοι. Εάν κάποιος απατήσει τη γυναίκα του, που στην πραγματικότητα η απάτη, η βάση του δαρβινικού μοντέλου, είναι η περισσότερη ζωή. Δίνεις δηλαδή, παράγεις περισσότερους απογόνους. Άρα είναι προς όφελος διατήρησης της ζωής. Πώς να μας έχει μπει μέσα στην καρδιά μας και μέσα στην είδησή μας ότι είναι κακό και ακόμα και ο άθεος να το κρύβει από τη γυναίκα του ή να το κάνει παράνομα? Για ποιο λόγο? Τι έχει μπει μέσα, τι τον ελέγχει? Ποια είναι η ηθική μέσα η οποία τον ευασανίζει? Καλά, ήταν απολαυστικό, Δεν του άρεσε η ερώτηση και του την έκανα και ευγενικά πάντα. Εγώ είμαι ευγενής και προσπαθώ να θέτω. Εν τω μεταξύ υπήρχαν συμμαθητές δίπλα που λέγανε πολύ σωστό. Όντως. Προσπαθούσα να βάλω ιδέες στους συμμαθητές μου. Πάνω. Ήταν 2 λεπτά πάνω και ανεβοκατέβαινε και προσπαθούσε να μαζέψει τη σκέψη. Δεν απάντησε ποτέ. Και ήταν και έξυπνος και καλός καθηγητής και τον απολάμβανα τα μαθήματά του. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Ότι τελικά μέσα μας υπάρχει ένας ηθικός κώδικας και δεν μπορούμε να βασιστούμε στον κώδικα τον ατομικό του καθενός, ούτε στο πολιτισμικό κομμάτι. Γιατί πολλοί λένε ο κάθε πολιτισμός έχει το δικό του κώδικα. Ναι, αλλά οι Vikings είχαν ηθικό κώδικα να πηγαίνουν και να κάνουν ανθρωποθυσίες στη Βαλχάλα. Οι Εσκιμό, έχεις ακούσει για των Εσκιμών τις συνήθειες? Όχι. Ξέρεις, λένε ότι όταν πηγαίνει, ότι συμβαίνει σε κάποιους πληθυσμούς Εσκιμών, όταν πηγαίνει ένας επισκέπτης
του προσφέρουν τη γυναίκα τους για το πρώτο βράδυ. Περίεργο. Επίσης υπάρχουν άλλοι λαοί που έχουν πολυγαμία. Τι είναι αυτό που θέτει το σωστό το λάθος? Η ηθική των λαών, η ηθική των ατόμων ή μια άλλη ηθική η οποία έρχεται έξω από τον ανθρώπινο πολιτισμό και έξω από τον άνθρωπο? Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει ένα παγκόσμιο αίσθημα ηθικής υποχρέωσης, η οποία υπάρχει σε κάθε πολιτισμό και σε κάθε άνθρωπο. Ο οποίος έχει γραμμένο στη συνείδησή του μέσα τι είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Θέλεις να μας διαβάσεις έτσι κάποιες σκέψεις του C.S. Lewis? Λοιπόν. Στο βιβλίο, ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Απλός χριστιανισμός. Εξαιρετικό βιβλίο, το προτείνουμε στους ακροατές να το μελετήσουν. Σελίδες 24 με 25 αναφέρει: σκέψου μια χώρα όπου θαυμάζουν τους ανθρώπους που εγκαταλείπουν τη μάχη, όπου ο άνθρωπος είναι υπερήφανος όταν προδίδει τους άλλους ανθρώπους που του φέρονται με καλοσύνη. Πιο εύκολο είναι να φανταστείς μια χώρα που όπου 2 συν 2 κάνουν 5. Το κατάλαβες αυτό? Αν δεν πιστεύουμε στην ευπρεπή συμπεριφορά, γιατί να έχουμε τόσο άγχος και να βρίσκουμε προφάσεις όταν δεν φερόμαστε ευπρεπώς? Οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο έχουν αυτή την παράξενη ιδέα ότι θα πρέπει να συμπεριφερθούν με έναν ορισμένο τρόπο και δεν μπορούν να ξεφύγουν από αυτή την ιδέα. Και λίγο παρακάτω συνεχίζει ο C.S. Lewis. Αν δεν υπάρχει πιο αληθινή σειρά από ηθικές ιδέες ή καλύτερη, τότε δεν θα υπήρχε νόημα στο να προτιμήσουμε τη χριστιανική ηθική από την ηθική του Ναζί. Αυτό που είπαμε πριν. Ακριβώς. Σίγουρα όλοι πιστεύουμε ότι μερικές ηθικές είναι καλύτερες από άλλες. Αν οι ηθικές σου ιδέες μπορεί να είναι πιο αληθινές και αυτές του Ναζί να είναι λιγότερο αληθινές, τότε θα πρέπει να υπάρχει κάποια πραγματική ηθική ώστε να επαληθεύουν αυτά. Εάν ο νόμος της σωστής συμπεριφοράς σήμαινε απλώς αυτό που κάθε έθνος τυχαίνει να εγκρίνει, δεν θα υπήρχε νόημα στο να λέμε ότι ένα έθνος είχε πιο σωστή αντιμετώπιση από οποιαδήποτε άλλη. Δεν θα υπήρχε νόημα στο να λέμε ότι ο κόσμος θα μπορούσε να βελτιώνεται ή να χειροτερεύει ηθικά. Συνεπώς, αυτός ο νόμος για το σωστό και το εσφαλμένο πρέπει να είναι κάτι που δεν επινοήσαμε μόνοι μας, που κανένας μας δεν επινοεί, αλλά διαπιστώνουμε πως μας επηρεάζει. Έτσι. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και να βάλουμε και στην κουβέντα και κάτι άλλο, το θέμα του αλτρουισμού. Ναι. Που πάλι έχει να κάνει με την ηθική. Ήμουνα στην Ικαρία πριν από χρόνια και είχα ακούσει μια ιστορία. Πνιγόντουσαν δύο άτομα. Η Ικαρία είχε πάρα πολλά ρεύματα, τους είχε παρασύρει το ρεύμα και ήταν μια κοπέλα κολυμβήτρια η οποία πάει, που ξέρεις πόσο επικίνδυνο είναι να πας να σώσεις άνθρωπο που πνίγεται, είναι πάρα πολύ εύκολο να σε πνίξει. Πάει λοιπόν, σώζει τον πρώτον, τον φέρνει πίσω, ξαναπηγαίνει να σώσει τον δεύτερο, τον φέρνει και στην πορεία, από την κούρασή της και την εξάντλησή της πνίγηκε. Και αυτό σώθηκε, τον έφερε έξω, πέσανε μετά οι άλλοι και σώθηκε. Ερώτηση. Αυτή η γυναίκα, ποια ηθική ήταν αυτή που της υπαγόρευσε ότι θα πρέπει να πάει να βοηθήσει κάποιον άλλον και όχι να προστατεύσει τον εαυτό της? Υπήρχε κάτι ανώτερο το οποίο βλέπεις ένα παιδάκι να πάει να το πατήσει σε ένα αυτοκίνητο. Ξαφνικά πέφτεις για να σώσει το παιδάκι με κίνδυνο τη ζωή σου. Αυτό είναι παράλογο. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος έχει φυτέψει μια ηθική η οποία υπάρχει στους ανθρώπους, είναι παρανθρώπινη παρατήρηση, είναι παρανθρώπινη παραδοχή. Έτσι. Και αυτό το λέει πάρα πολύ ωραία στην Προς στο δεύτερο κεφάλαιο. Το μας το περιγράφει ο Απόστολος Παύλος, λέει κάτι πάρα πολύ ωραίο. Επειδή όταν οι εθνικοί που δεν έχουν νόμο κάνουν από τη φύση τους εκείνα που ανήκουν στον νόμο. Χωρίς να το ξέρουν, από τη φύση τους. Έτσι. Αυτοί ενώ δεν έχουν νόμο, οι ίδιοι είναι νόμος στον εαυτό τους. Οι οποίοι δείχνουν το έργο του νόμου να είναι γραμμένο μέσα στις καρδιές τους, έχοντας τη συνείδησή τους να συμμαρτυρεί και τους λογισμούς να κατηγορούν ή και να απολογούνται ένα μεταξύ τους. Καταλάβες. Δηλαδή πήγε ο Παύλος, πήγε στη Μικρά Ασία, πήγε στην Ελλάδα και βρήκε ανθρώπους οι οποίοι δεν ήταν θεϊστές και όμως είχαν μέσα στη συνείδησή τους γραμμένο πάλι ερχόμαστε σε αυτή την πνοή ζωής που ο Θεός έρχεται και εμφυσεί μέσα στον άνθρωπο. Που ερχόμαστε λοιπόν για να καταλήξουμε σε αυτό το επιχείρημα ότι αν δεν υπάρχει Θεός, στην πραγματικότητα δεν υπάρχει απόλυτο καλό και κακό. Και αυτός ο κόσμος θα ήταν χάος. Και μας λέει πάλι ο C.S. Lewis, λέει ένας άνθρωπος δεν αποκαλεί μια γραμμή στραβή εκτός αν έχει κάποια ιδέα για μια ευθεία γραμμή. Μόνο τότε την αποκαλεί στραβή. Καταλαβαίνετε τώρα τι εννοεί. Αν δεν έχεις δει την ευθεία. Αν δεν έχεις δει την ευθεία και χωρίς Θεό, αν δεν έχεις Θεό, αμετάβλητη ευθεία δεν υπάρχει. Αυτό σου λέει ο C.S. Lewis. Έτσι.
και διάβασε μας και το Στίβεν Βάινμπεργκ και αυτός φυσικός με Νόμπελ. Ναι. Και αγνωστικιστής αυτός, ενδιαφέρον. Όνειρα για μια τελική θεωρία. Αν υπάρχει Θεός, δεν έχει νόημα να πιστεύουμε ότι θα είναι μια σκέτη δύναμη ή ενέργεια ή αυτό το σύμπαν. Το ίδιο το σύμπαν δηλαδή. Το ίδιο το σύμπαν, ναι. Μάλλον θα πρέπει να είναι ένας δημιουργός, ένας νομοθέτης που θέσπισε όχι μόνο τους φυσικούς νόμους, αλλά και το μέτρο του καλού και του κακού. Μια προσωπικότητα που ενδιαφέρεται για τις πράξεις μας και που σίγουρα αξίζει τη λατρεία μας. Πολύ ωραίο, και έτσι είναι ωραίο να κλείσουμε και αυτό το επιχείρημα, λέγοντας ότι ο αθεϊσμός δεν μπορεί να στηρίξει την ηθική, την απόλυτη ηθική, και αν υπάρχει αντικειμενική ηθική, τότε υπάρχει και ένας αντικειμενικός, υπερβατικός νομοθέτης πίσω από όλο αυτό. Έτσι. Ωραία. Νομίζω το καλύψαμε το θέμα εκτενώς. Όσο μπορούσαμε. Εντάξει, όποιος θέλει να το ψάξει και παραπάνω, υπάρχει υλικό ή μπορεί να μας γράψει κάποιο σχόλιο. Μπορεί να να επικοινωνήσει μαζί μας. Ναι, και να του δώσουμε και επιπλέον υλικό, γιατί τώρα εντάξει, το συμπυκνώσαμε. Όσο μπορούσαμε, γιατί αυτό ήταν μια σειρά κανονικά το καθένα από αυτά τα θέματα. Λοιπόν, για κλείσουμε, να πάμε στο κλείσιμο έτσι, σε όλη την μελέτη μας, όλο το θέμα μας. Θέλω να πω ότι εγώ έχω καταλήξει στο ότι οι άνθρωποι που απορρίπτουν το Θεό δεν είναι γιατί υπολείπεται στη μελέτη της ύπαρξης του Θεού, δεν υπολείπονται τα επιχειρήματα, και τις περισσότερες φορές αυτό δεν οφείλεται στο μυαλό και στη σκέψη και στο νου, αλλά στην προδιάθεση, στη βούληση του ανθρώπου. Και οι άνθρωποι τελικά απορρίπτουν το Θεό για άλλους λόγους. Γιατί υπάρχει μέσα τους αδικία, υπάρχει η λατρεία της σάρκας, υπάρχει η λατρεία του εγώ, υπάρχει η διαφθορά και η ανομία, και τελικά αυτά οδηγούν τον κόσμο να αγκαλιάζει περισσότερο την αθεία. Ας είμαστε τίμοι με τους εαυτούς μας. Θέλω να διαβάσω κάτι πάλι από το βιβλίο «Οι ουρανοί διηγούνται» του Μάνου Δαμιανάκη, στη σελίδα 64 και 65. Λέει λοιπόν ο Δαμιανάκης, ο οποίος δεν τον έχω παρακολουθήσει, στο βιβλίο του διάβασε, αλλά μάλλον πρέπει να μεταπήδησε από την αθεία στο θεϊσμό, στην πίστη δηλαδή. Λέει, λυπάμαι για το... Ακούστε τι γράφει, φίλοι. Λυπάμαι για το χρόνο που έχασα προσπαθώντας να καταλάβω τις ανοησίες που τόσο εύκολα διατυπώνουν κατά τα άλλα εξυπνότατοι άνθρωποι όταν αρνούνται να ακολουθήσουν το τεντωμένο δάχτυλο, τον ψίθυρο των ουρανών που τους δείχνει το ζωντανό Θεό. Αυτόν που έβαλε τη φωτιά στις εξισώσεις και έφτιαξε αυτόν τον θαυμάσιο κόσμο που περιγράφουν οι ίδιοι οι επιστήμονες, έτσι. Συνεχώς έρχεται στη σκέψη μου το εδάφιο από το πρώτο κεφάλαιο στην προς Ρωμαίους επιστολής, λέγοντας ότι είναι σοφοί, εμοράνθησαν. Δάσκαλοι ξεμοραμένοι πιστεύουν ότι είναι δυνατόν να ψαρέψουν ολόκληρο το σύμπαν από την απροσδιοριστία, να εμφανίσουν την ενέργεια από το ποτέ, να βγάλουν την ύλη από το τίποτα και το χωροχρόνο από το πουθενά. Καλώς, ακούστε πώς καταλήγει ο Δαμιανάκης, καλώς προεφήτευσε περί αυτών πριν 3.000 χρόνια ο ψαλμοδός ο Δαβίδ. Ψαλμός 14, 1 έως 3 διαβάζω. Ο άφρονας είπε στην καρδιά του, δεν υπάρχει Θεός. Διαφθάρηκαν, έγιναν βδελιροί στα έργα, δεν υπάρχει κανένας που να πράττει αγαθό. Ο Κύριος έσκυψε από τον ουρανό επάνω στους γιους των ανθρώπων για να δει αν υπάρχει κάποιος που να έχει σύνεση, που να ζητάει το Θεό. Και κλείνει ο Δαβίδ λέγοντας, όλοι παρεξέκλειναν, μαζί εξαχριώθηκαν. Δεν υπάρχει κανένας που να πράττει το αγαθό, δεν υπάρχει ούτε ένας. Και αυτή είναι η τραγική διαπίστωση, η οποία έρχεται από το Λόγο του Θεού και που όλοι εμείς που ζούμε το βλέπουμε να συμβαίνει γύρω μας. Ειδικά στις μέρες μας, και πάντα υπήρχε, αλλά ειδικά στις μέρες μας. Καταλήγουμε λοιπόν σε μία διαπίστωση ότι οι άνθρωποι, υπάρχουν τρεις βασικοί λόγοι για τους οποίους απορρίπτουν το Θεό. Ο πρώτος λόγος είναι η άγνοια και τους τρεις λόγους τους περιγράφει ο Λόγος του Θεού, τους περιγράφει η Αγία Γραφή. Και θα σου ζητήσω πάνω να μας διαβάσει τα εδάφια που τεκμηριώνω. Ο πρώτος είναι η άγνοια.
Δεν ξέρουν και γι' αυτό απορρίπτουν τον Θεό. Πολλές φορές αυτή η άγνοια είναι θελημένη. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι λένε προτιμώ να μην ξέρω. Γιατί αν ξέρεις, μετά βρίσκεσαι σε μια. Έχεις μια ευθύνη. Έχεις να απολογηθείς. Έρχεσαι πρώτον των ευθυνών σου. Έτσι. Διάβασε μας λοιπόν πώς το θέτει στην Προσρωμαίους το πρώτο κεφάλαιο και στο Ματθαίο στο 22ο κεφάλαιο. Προσρωμαίους πρώτο κεφάλαιο 18 με 23 εδάφιο λέει ο Απόστολος Παύλος, επειδή ό,τι μπορεί να γίνει γνωστό για το Θεό είναι φανερό μέσα τους. Αυτό που είπαμε και πριν. Συνείδηση. Η συνείδηση ακριβώς. Για το λόγο ότι ο Θεός το φανέρωσε σε αυτούς, δεδομένου ότι τα όρατα του Θεού βλέπονται φανερά από την εποχή της κτήσης του κόσμου, καθώς νοούνται διαμέσου των δημιουργημάτων του, και η αιώνια δύναμή του και η θεότητα, ώστε αυτή να είναι αναπολόγητη. Άρα αυτά που συμβαίνουν μέσα έχουν άμεση σχέση με αυτά που βλέπουμε γύρω μας. Έτσι. Αυτό λέμε τη δημιουργία και την κτήση. Επειδή γνώρισαν τον Θεό, δεν τον δόξασαν ως Θεό, ούτε τον ευχαρίστησαν. Αλλά μέσα στους συλλογισμούς τους αναζήτησαν μάταια πράγματα και σκοτίστηκε η ασύνετη καρδιά τους. Βλέπεις πώς μπορεί να είναι ένα εξαιρετικό μυαλό και να σκοτιστεί και να έχει μια σκοτισμένη καρδιά. Και να είναι άνθρωποι επιστήμονες οι οποίοι μιλάνε για την κατευθυνόμενη πανσπερμία και αντί να δοξάσουν τον Θεό να βάζουν άλλους συλλογισμούς. Ακριβώς αυτό που λέει ο Παύλος. Το βλέπουμε στους σύγχρονους κοσμολόγους και επιστήμονες. Και να λένε ότι ήρθαν εξωγήινοι και βάλαν τη ζωή πάνω στη γη. Και συνεχίζει, ενώ έλεγαν ότι είναι σοφοί, έγιναν μωροί και άλλαξαν τη δόξα του άφθαρτου Θεού σε ομοίωμα εικόνας φθαρτού ανθρώπου και πουλιών και τετράποδων και ερπετών. Έτσι. Και ο Ιησούς είπε, πώς έχει καταγραφεί στο κατά Ματθαίον 22 κεφάλαιο 29 εδάφιο, και ο Ιησούς απαντώντας τους είπε, πλανιέστε επειδή δεν γνωρίζετε τις γραφές ούτε τη δύναμη του Θεού. Έτσι. Άρα λοιπόν, όπως είχαμε πει και στο πρώτο επεισόδιο, ο Θεός μπορεί να καταλάβει το ότι ένας άνθρωπος απορρίπτει ένα Θεό κακοπαρουσιασμένο, ο οποίος στην πραγματικότητα είναι ένας Θεός που και εμείς απορρίπτουμε, έτσι. Σίγουρα. Αλλά αυτό που δεν μπορεί να ανεχθεί είναι την τεμπελιά και την αδιαφορία. Ό,τι θέλουν οι άνθρωποι, ειδικά στις μέρες μας, μπορούν να ερευνήσουν. Να πω κάτι εδώ, υπήρχε πολλές από τις πληροφορίες αυτές, αυτή η μελέτη είναι συλλογή και μελέτη πολλών βιβλίων και πολλών πληροφοριών. Υπάρχει ένας πολύ ωραίος μελετητής, μεγάλος τώρα σε ηλικία, πολύ μεγάλος, Τζος Μακντάουελ. Αυτός ήταν άθεος και όταν πήγε στο πανεπιστήμιο γνώρισε μια παρέα χριστιανών φοιτητών και βάλθηκε να τους αποδείξει ότι δεν υπάρχει Θεός και καταπιάστηκε στη μελέτη, στο να βρει στοιχεία. Και έγραφε στο βιβλίο του, λέγεται «Ζητώ αποδείξεις». Υπάρχει και στα ελληνικά μεταφρασμένο αυτό, μπορεί κάποιος να το βρει, πολύ ωραίο βιβλίο, χοντρό, δύσκολο, αλλά πολύ πρέπει να πάρει σε κάθε βιβλιοθήκη. Και έλεγε όσο μελετούσα περισσότερο, τόσο πιο πολύ καταλάβαινα ότι θα έπρεπε να πάρω μια απόφαση στη ζωή μου. Ή να δεχτώ ότι υπάρχει ένας Θεός και ότι όλα τα στοιχεία που έβρισκαν συγκλίνανε υπέρ της υπόθεσης της ύπαρξης του, ή θα έπρεπε πεισματικά και εγωιστικά να επιμείνω στις απόψεις μου, αγνοώντας όλα τα στοιχεία τα οποία είχα βρει μέχρι τώρα. Και έγινε χριστιανός, ένας από τους μεγαλύτερους απολογητές, και γι' αυτό μιλάω για την άγνοια. Εάν κάποιος θέλει και αν κάποιος ενδιαφέρεται, όχι μόνο για την ύλη και για το τι θα φάμε και τι θα πιούμε, αλλά για το τι συμβαίνει στον εσωτερικό του κόσμου, τι αρετές μπορεί να αναπτύξει σαν άνθρωπος, ποιος είναι ο σκοπός της ζωής του. Ένας άνθρωπος που ενδιαφέρεται για τον εσωτερικό του κόσμου, που είναι δηλαδή πραγματικά άνθρωπος, οφείλει να ψάξει και οφείλει να ερευνήσει αυτή την τεράστια υπόθεση που έχει να κάνει με όλο του το είναι. Έτσι. Να πάμε στο δεύτερο. Το πρώτο λοιπόν ήταν η άγνοια. Δεύτερον η περηφάνεια. Το δεύτερο είναι η περηφάνεια. Άνθρωποι περήφανοι. Διάβασέ μας πώς το περιγράφει η Γραφή. Πάλι ο Χριστός εδώ, Στο κατά Ιωάννη 5:43 και 44 αναφέρει «Εγώ ήρθα στο όνομα του πατέρα μου και δεν με δέχεστε. Αν έρθει άλλο στο δικό του όνομα, εκείνον θα το δεχτείτε». Πώς μπορείτε εσείς να πιστέψετε, οι οποίοι παίρνετε δόξα ο ένας από τον άλλον και δεν ζητάτε τη δόξα εκείνη από τον μόνο Θεό? Έτσι, ο ένας από τον άλλον παίρνετε τη δόξα. Ο ένας γουλαντρίζεται τον άλλον. Λέτε ωραία λογάκια. Συγχαρητήρια, τιμητικοί τίτλοι, ακαδημαϊκοί τίτλοι, ο Σερ, ο Λόρδος, ο Κόμιτας, ο καθηγητής, τίτλους ο ένας από τον άλλον. Και τι λέει στο 12ο κεφάλαιο πάλι ο Χριστός? Στο
στο εδάφιο 42 αναφέρει «Αλλά όμως και από τους άρχοντες πολλοί πίστεψαν σε αυτόν. Εν τούτοις, εξαιτίας των Φαρισαίων δεν ομολογούσαν, για να μην γίνουν αποσυνάγωγοι, επειδή αγάπησαν τη δόξα των ανθρώπων περισσότερο παρά τη δόξα του Θεού». Η αλαζονία της γνώσης, ο ακαδημαϊσμός, ο ελιτισμός, οι πολιτικές πεποιθήσεις, το να γίνουμε αρεστοί στον κόσμο, η περηφάνεια ότι εμείς τα ξέρουμε καλύτερα, η περηφάνεια να λαμβάνουμε τα εύσημα από τους υπολείπους και όχι από το Θεό, οδηγεί τους ανθρώπους να αποστασιοποιούνται από το Θεό. Και το τρίτο ποιο είναι? Τα ηθικά ζητήματα. Για διάβασέ μας τι μας λέει πάλι ο Ιωάννης, ο Χριστός δηλαδή, μέσω του Ευαγγελίου του Ιωάννη. Στο κεφάλαιο 3, στο εδάφιο 19 και 20 λέει «Και αυτή είναι η κρίση, ότι το φως ήρθε στον κόσμο και οι άνθρωποι αγάπησαν το σκοτάδι περισσότερο παρά το φως, για το λόγο ότι τα έργα τους ήσαν πονηρά. Επειδή όποιος πράττει τα φαύλα μισεί το φως και δεν έρχεται στο φως για να μην έρθουν σε έλεγχο τα έργα του». Καταλαβες, γιατί τελικά ο χριστιανισμός συνεπάγεται μια λογοδοσία. Ένα accountability, θα περάσει κάποια κρίση. Δηλαδή, κάποια στιγμή θα βρεθείς μπροστά σε αυτόν τον δημιουργό, ο οποίος θα σου ζητήσει να λογοδοτήσεις τι έκανες με τα χαρίσματα που σου έδωσε, με τον χρόνο τον οποίο σου έδωσε, με το δώρο της ζωής, το οποίο κανείς μας δεν εργάστηκε, ούτε κανείς μας άξιζε, ούτε κανείς μας δούλεψε, μας το έδωσε σαν δώρο και σου λέει τα έδωσα όλα αυτά, πάρτα. Έκανες κάτι με αυτά? Σε ενδιέφερε? Έκανες κάτι για το Θεό? Έκανες κάτι για τους άλλους? Έκανες κάτι για τον εαυτό σου? Αν δεν έκανες τίποτα, τότε είσαι ένα τίποτα. Έτσι, και αυτό είναι που έρχεται ο Θεός. Και στην πραγματικότητα οι άνθρωποι τους αρέσει να ζουνε σαν να μην δίνανε ποτέ λογοδοσία. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό? Παραβολή με τα τάλαντα. Παραβολή με τα τάλαντα ασφαλώς, αλλά μου θυμίζει και τη στρουθοκάμιλο. Ναι. Δηλαδή έρχεται ο κίνδυνος, η στρουθοκάμιλος τι κάνει? Βάζει το κεφάλι μέσα στην τρύπα, αλλά στην πραγματικότητα τι συμβαίνει? Το πρόβλημα πάβει να υπάρχει? Όχι. Απλά εκείνη δεν θέλει να το δει. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τη λογοδοσία. Η λογοδοσία θα υπάρξει. Το θέμα είναι, θέλουμε να τη δούμε? Είτε θέλεις να τη δεις είτε όχι, θα έρθει. Δεν τη γλιτώνεις. Έτσι. Οπότε εδώ φαίνεται και ο σοφός με τον άσοφο. Πάντως, να ξέρουμε ότι ο Θεός, όπως μας λέει ο Παύλος, όταν πήγε στα Λύστρα στη Λικαονία, στις πράξεις το 14ο κεφάλαιο, τον εαυτό του δεν τον αφήνει αμαρτύρητο στον κόσμο. Διάβασέ μας πάνω, στις πράξεις το 14 κεφάλαιο. 15 εδάφιο αναφέρει να επιστρέψετε από αυτά τα μάταια στο ζωντανό Θεό, ο οποίος δημιούργησε τον ουρανό και τη γη και τη θάλασσα και όλα όσα είναι μέσα σε αυτά. Ο οποίος δεν άφησε τον εαυτό του χωρίς μαρτυρία, αγαθοποιώντας, δίνοντάς μας από τον ουρανό βροχές και καρποφόρες εποχές, γεμίζοντας με τροφή και ευφροσύνη τις καρδιές μας. Ο Θεός δεν αφήνει τον εαυτό του αμαρτύρητο. Και κλείνοντας, να πούμε το εξής. Τελικά όλο αυτό το κάνουμε κάνοντας μια κλίση, την οποία και εμείς κάποια στιγμή και εμείς έπρεπε να ανταποκριθούμε σε αυτή την κλίση. Και την κάνουμε την κλίση στους φίλους. Μια κλίση που έχει να κάνει με την πιο σοβαρή απόφαση της ζωής, με ειλικρίνεια και τιμιότητα. Την κλίση αυτή δεν την κάνω εγώ, φίλοι μου. Δεν την κάνει ο Πάνος, δεν την κάνει κανένας, την κάνει ο ίδιος ο Χριστός. Ο οποίος λέει, στο Ματθαίο στο 11ο κεφάλαιο, στο τέλος του 11ου κεφαλαίου, λέει «Ελάτε σε μένα, έλθετε προς εμέ. Ελάτε σε μένα όλοι όσοι κοπιάζετε και είστε φορτωμένοι και εγώ θα σας αναπαύσω. Σηκώστε πάνω σας το ζυγό μου και μάθετε από μένα, επειδή είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά, και θα βρείτε ανάπαυση μέσα στις ψυχές σας». Και αυτή η κλίση, φίλε μου και φίλοι μου του Χριστού, δεν είναι θεολογική. Αυτή η κλίση είναι υπαρξιακή. Ο Χριστός καλεί τον άνθρωπο ως ύπαρξη. Όχι ως διάνοια, χρησιμοποιούμε και τη διάνοια μας, αλλά ως ύπαρξη να ενωθούμε μαζί Του. Αυτή λοιπόν ήταν η αρχή της προσπάθειάς μας. Να δείξουμε ότι υπάρχουν δύο κοσμοθεωρίες. Η τυχαιότητα και η θεωρία η οποία εμπεριέχει το σκοπό. Να πούμε ότι η πίστη στο Θεό εξηγεί την αρχή της ζωής, εξηγεί την ίδια τη ζωή, τη συνείδηση, την ηθική, το νόημα το οποίο υπάρχει στη ζωή. Και η τελική θέση, αυτό που λέμε και της εκπομπής μας, είναι ότι δεν επιλέγω την πίστη ενάντια στη λογική, γιατί ο Θεός εμπεριέχει και λογική. Όχι. Εμπεριέχω την εξήγηση
που ερμηνεύει καλύτερα την πραγματικότητα που υπάρχει γύρω μου. Και σήμερα, ξεκινώντας, καλούμε και εσένα να κάνεις αυτή την επιλογή, η οποία θα σου δώσει αξία υπαρξιακή και ολοκλήρωση σαν σαν ανθρώπινο όν. Σε ευχαριστούμε λοιπόν που μας άκουσες, να είσαι καλά, ευχόμαστε να έχεις ένα καλό ταξίδι με τον Κύριο. Και θα τα πούμε σύντομα στην επόμενη μας εκπομπή. Σε ευχαριστούμε για την υπομονή σου και ελπίζουμε να βρήκες αξιόλογα αυτά τα οποία μοιραστήκαμε μαζί σου. Γεια χαρά. Καλή συνέχεια, ο Θεός να σε ευλογεί. Ακούσαμε επιχειρήματα. Μιλήσαμε για φιλοσοφία, επιστήμη, ηθική, συνείδηση. Αλλά στο τέλος το ερώτημα δεν είναι μόνο διανοητικό. Είναι υπαρξιακό. Δεν είναι απλώς υπάρχει Θεός, αλλά είναι θέλω να υπάρχει Θεός. Είμαι διατεθειμένος να τον αναζητήσω. Γιατί η απόρριψη του Θεού πολλές φορές δεν ξεκινά από το νου, αλλά από τη θέληση, από τη βούληση. Όλοι ζούμε με μία πίστη. Το ερώτημα είναι ποια πίστη εξηγεί καλύτερα την πραγματικότητα. Ποια πίστη δίνει νόημα στον πόνο, στην αγάπη, στη δικαιοσύνη, στην ελπίδα. Αν στην αρχή ήταν μόνο σωματίδια, τότε είμαστε ένα κοσμικό ατύχημα. Αν όμως στην αρχή ήταν ο Θεός, τότε είμαστε επιθυμητοί, είμαστε γνωστοί, είμαστε αγαπημένοι. Και ίσως τελικά το μεγαλύτερο επιχείρημα υπέρ του Θεού δεν είναι μια εξίσωση, ούτε μια φιλοσοφική πρόταση, αλλά μια ζωή μεταμορφωμένη. Αν θες να μάθεις αν ο Θεός υπάρχει, μη μείνεις μόνο στη θεωρία. Αναζήτησέ Τον, ρώτησέ Τον, μίλησέ Του, γιατί αν υπάρχει δεν είναι μια ιδέα, είναι ένα πρόσωπο και ίσως σε περιμένει να Του μιλήσεις. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, μείνε στο φως.